Ρε, συγγνώμη λίγο γιατί έχω κάψει φλάτσα. Γιατί το TikTok που έκανα με το Baby έχει περάσει σε likes το βίντεο μου στο YouTube που το δούλευα 6 μήνες και σε λίγο θα το περάσει και σε views. Τι γίνεται, τι... Μπέσα, δεν ξέρω τι να κάνω. Απ' τη μια χαϊπάρω τέρμα που γουστάρετε το Baby και θέλω να το δουλέψω τώρα άμεσα γιατί είναι στο hype. Αλλά απ' την άλλη έχω δουλειά, αλλά έχω να κάνω το part 2 που είναι τεράστιο. Δηλαδή, τι κάνω. Δεν ξέρω, θέλετε εφόσον θα αργήσω που θα αργήσω να κάνω το part 2 λόγω του edit, να σας βγάλω κάνα τραγούδι στο ανάμεσα. Για να μην χανόμαστε που λέμε. Δεν ξέρω ρε μαλάκα, δεν ξέρω. Α, και by the way, χίλια ευχαριστώ σε όσους έχουν κάνει TikTok βίντεο με τον ήχο από το Baby. Μπέσα να ξέρετε, τις τελευταίες 2 μέρες είναι το αγαπημένο μου πράγμα. Όποτε κάνω διάλειμμα από το edit, απλά κάθομαι και βλέπω αυτά τα TikToks. Βασικά, δεν νομίζω πλέον να υπάρχει TikTok με το Baby που να μην έχω δει. Μπέσα. Οπότε, χίλια ευχαριστώ. Ό,τι καλύτερο, ρε. Ό,τι είναι αυτό.